Στη σημερινή μας συζήτηση, εκδήλωση, είναι και ο εκλεκτός καλεσμένος που τον ευχαριστούμε που αποδέχτηκε την πρόσκληση να συμμετέχει και αυτός, ο πρόεδρος των Πρωτοτικών Αθηνών και μέλος της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων, κύριος Βλάχος Δημοσθένης. Πρωτού μπούμε στο κυρίως θέμα, θα ήθελα να κάνω μια ανακοίνωση που αφορά στην αυριανή εκδήλωση για τη μεγάλη ημέρα που κάνουν οι πόντιοι. Αύριο λοιπόν την Κυριακή, 23 Μαΐου και ώρα 12 το μεσημέρι, σε αυτή την αίθουσα του Πνευματικού Κέντρου θα παρουσιαστεί στη μνήμη των 353.000 αδικοχαμένων Ελλήνων του Πόντου ιστορικό δρόμενο της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού από μέλη των ποντιακών σωματείων του νομού Πέλλας. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Παρακαλούμε τον κύριο Βλάχο να πάρει το λόγο. Κυρίες και κύριοι, με πολύ χαρά αποδέχτηκα αυτήν την τιμή που μου έγινε από τον βουλευτή της περιοχής σας, του κυρίου Ηλία Θεοδωρίδη, διότι το ζήτημα αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό και το ζήτημα της διαφθοράς και έχει απασχολήσει κατά καιρούς και την Ένωσή μας, η οποία έχει τοποθετηθεί με θέσεις και προτάσεις. Και τον ευχαριστώ θερμά και από τη θέση αυτή, διότι αφουγκράστηκε ακριβώς αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Θα ήθελα ξεκινώντας να σας πω κάποια ζητήματα που αφορούν την διαφθορά. Εμείς την ορίζουμε περισσότερο σε αντίθεση με την νομιμότητα. Η νομιμότητα χαρακτηρίζεται από το σεβασμό των κανόνων της δημόσιας ηθικής, από την άποψη της εντιμότητας και της δικαιοσύνης. Μία συμπεριφορά η οποία αποκλίνει από εκείνη που αναγνωρίζει η κοινωνία ως νόμιμη, κινδυνεύει να χαρακτηριστεί ως διεφθαρμένη συμπεριφορά. Θα μπορούσε να γίνει σχηματικά μία διάκριση. Διακρίνουμε πολιτική διαφθορά όταν η επιδίωξη του ιδιωτικού κέρδους υπερισχύει των αξιών της ανιδιοτέλειας και της ισότητας που αποτελούν τη βάση του κοινού καλού, και θα μπορούσαμε να διακρίνουμε ιδιωτική διαφθορά όταν έχουμε την επιδίωξη του κέρδους η οποία κυριαρχεί επί των αξιών του θεμιτού ανταγωνισμού ή της ευγενούς άμυνας. Κυρίες και κύριοι, η διαφθορά τρέφεται από αδυναμίες του πολιτικού συστήματος. Η διαφθορά διεισδύει στις ρογμές του και βρίσκει έρισμα στους μηχανισμούς και στις αξίες του. Αν θέλετε, στην κλασική πολιτική φιλοσοφία, διαφθορά ως διαφθορά ορίζεται ο εκφυλισμός των πολιτικών θεσμών. Ορίζεται ως η παραποίηση των αρχών που αποτελούν τα θεμέλια ενός πολιτικού συστήματος. Και βεβαίως δεν είναι ούτε ελληνικό φαινόμενο, ούτε φαινόμενο των ημερών μας. Είναι διεθνές και ταυτόχρονα διαχρονικό φαινόμενο. Είναι αποτέλεσμα σαφρών κοινωνικών δομών, τις οποίες αποδιαρθρώνει και δημιουργήθηκε ανάμεσα στην κοινωνία και στις δυνάμεις ηγεμόνευσής της. Δυστυχώς υπάρχει ο εξής κανόνας για τη διαφθορά. Οι ηγεσίες διέφθεραν την κοινωνία και εκείνη με τη σειρά της δυστυχώς ανταποκρίθηκε. Ως στοιχεία που ενισχύουν, αν θέλετε, τη διαφθορά, είναι
Πρώτον, η ατιμωρησία. Δεύτερον, η υπολειτουργία των λοιπών θεσμών. Η αυξημένη ανεκτικότητα και βεβαίως η αποδοχή φορολογικών παραδείσων, offshore εταιριών κτλ. Όπως σε κάθε χώρα, έτσι και στην πατρίδα μας, η διαφθορά αποτελεί συστατικό του ιδιωτικού και του δημόσιου βίου της. Θα ήθελα να επισημάνω ότι τις τελευταίες δεκαετίες, θυμάστε όλοι, ή εν πάση περιπτώσει οι παλαιότεροι, ότι οι πρώτες σελίδες των εφημερίδων, αλλά και οι τηλεοπτικές εκπομπές, πλημμύριζαν από παραβατικές συμπεριφορές, οι οποίες ενέπλεξαν δημόσιους λειτουργούς, πολιτικά πρόσωπα, πολιτικά κόμματα και βέβαια άλλοτε είχαμε κατηγορίες υπαρκτές, άλλοτε κατασκευασμένες. Εκείνο το οποίο πάντοτε παρατηρούμε είναι ότι όλοι επικρίνουν τη διαφθορά, επειδή στην πολιτική οι διαφθορείς και οι διεφθαρμένοι είναι πάντα οι άλλοι. Δεν είμαστε ποτέ εμείς. Μολονότι λοιπόν το ζήτημα της διαφθοράς είναι ένα θέμα διαχρονικό, τι έχει συμβεί και σήμερα είναι εξαιρετικά κέραιο. Αυτό το οποίο έχει συμβεί είναι ότι πλέον η διαφθορά επηρεάζει την οικονομική ανάπτυξη της χώρας και σε κάθε περίπτωση ζούμε όλοι κάποιες επιπτώσεις από αυτή τη διαδικασία, είτε οικονομικές, είτε κοινωνικές, είτε θεσμικές, και γι' αυτό ο κόσμος έχει αρχίσει να το αντιμετωπίζει διαφορετικά και είναι πλέον περισσότερο συνειδητοποιημένος, αντιδρά, σκέφτεται και κάτι ζητάει πλέον. Δεν είναι όπως τις προηγούμενες δεκαετίες που σας περιέγραψα. Όσον αφορά το θέμα του πολιτικού συστήματος, το οποίο κατά καιρούς, αλλά και σήμερα, έχει κατηγορηθεί ως σύστημα παραγωγό της διαφθοράς. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να σας ενημερώσω είναι το εξής. Για να καταπολεμηθεί η διαφθορά των πολιτικών, θα πρέπει να υπάρχει ένα σύστημα απονομής δικαιοσύνης, ελεύθερο, δημοκρατικό, ακομμάτιστο, με μια δικαιοσύνη ισότιμη με την εκτελεστική εξουσία, για να μπορέσει και να την ελέγξει. Δηλαδή, όταν το πολιτικό σύστημα παράγει διαφθορά, η δικαιοσύνη να μπορεί να την εντοπίσει, να την ελέγξει και να την τιμωρήσει. Δύο είναι τα βασικά προβλήματα τα οποία προέρχονται από το Σύνταγμα, τα οποία εμποδίζουν την ολοκλήρωση αυτής της διαδικασίας. Το ένα είναι ότι η ηγεσία της δικαιοσύνης διορίζεται ουσιαστικά από την εκάστοτε κυβέρνηση. Εδώ θα πρέπει να κάνω ένα σχόλιο ότι με πρωτοβουλία του Υπουργείου Δικαιοσύνης και μέσα στα πλαίσια τα στενά που επιτρέπει το Σύνταγμα αυτή τη στιγμή, με μια νέα νομοθετική ρύθμιση, η οποία σήμερα είναι νόμος του κράτους, ένα τμήμα της εξουσίας του Υπουργικού Συμβουλίου εκχωρήθηκε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και συνεπώς συμπράττει και η Βουλή τώρα στην διαδικασία ανάδειξης της ηγεσίας της δικαιοσύνης. Επομένως, σε ένα μεγάλο ποσοστό, το πρόβλημα αυτό το οποίο σας ανέλησα αντιμετωπίζεται. Και πάντως μέσα στα στενά πλαίσια που επιτρέπει το σημερινό Σύνταγμα. Το δεύτερο είναι το άρθρο 86 του Συντάγματος, ο νόμος περί ευθύνης υπουργών. Πρέπει δηλαδή η Ολομέλεια της Βουλής, που ελέγχεται κατά απόλυτη πλειοψηφία από την εκάστοτε κυβέρνηση, να επιτρέψει στη δικαιοσύνη να ελέγξει ποινικά πολιτικό πρόσωπο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες από το ίδιο το Σύνταγμα να γίνει ένας ουσιαστικός έλεγχος, ποινικός ουσιαστικός έλεγχος πράξεων πολιτικών προσώπων
που έχουν διατελέσει υπουργοί ή υφυπουργοί κυβερνήσεων.